Σκάβε, κόρη μου, σκάβε! Κουράστηκα, μπαμπά. Κοίτα να πει κουράστηκες. Θυμάσαι που σου έλεγα να μάθεις γράμματα, Τι έμαθες? Κοίτα θα πει, αν έμαθα. Ούτε εγώ έμαθα, ούτε εσύ. Και μου το έλεγε ο συγχωρεμένος ο πατέρας μου. Μάθε, κοπέλη μου, γράμματα. Μα εγώ από το ένα αυτή τάβανα, από το άλλο αυτή τάβγανα. Και βούι απόμεινα. Για γρήκα, σκάβε, σκάβε. Σκάβε. Άντρα μου, τελειώνεται το σκάψιμο. Ήντα λες Μαργινίκα, ακόμη δεν αρχίξαμενε και τελειώνομενε. Και δεν πεσαδάιντα θα φυτέψετε. Ντομάτες, μαμά. Ντομάτες, ωραία, να κάνουμε και γεμιστά. Μη φοβάσαι γυναίκα, μα μόνο για γεμιστά θα είναι. Γιατί δεν βοηθούνται οι παντέρμες. Οι πολιτικοί για την ντομάτα φταίει. Οι ντόματοπολιτικοί. Για γρήκα. Άντρα μου, τελειώνεται το σκάψιμο. Γυναίκα, όπου να είναι, τελειώνομαι εδώ. Κόρη μου, πολύ κούραση, Ναι, παπά, πολύ κούραση. Ναι. Και πότε θα φυτέψετε τις ντομάτες? Να σου πω γυναίκα, μετάνιωσα άντου. Δεν θα φυτέψαμε ντομάτες. Μελιτζάνες θα βάλουμε, ναι. Καλιά μελιτζάνες, θα τρώμε κύμα μπαλντί. Καλιά μελιτζάνες. Εσύ κόρη μου, ήντα λες, Ούτε αυτές πουλιούνται. Ωφ, κόρη μου, δίκιο είσαι. Ούτε αυτές πουλιούνται οι παντέρμες. Οι πολιτικοί για τη μελιτζάνα φταίει. Η μελίτζανοπολιτική. Για γρήκα. Τέρμα γυναίκα, τα αποφάσισα. Θα φυτέψαμενε κολοκύθια. Ναι, μαμά, κολοκύθια. Αυτά έχουνε καλή τιμή ή... Γυναίκα, έχουνε καλή τιμή. Η πολιτική για το κολοκύθι πάει καλά. Δηλαδή η κόλο... Αλλά ας το πω πιο ευγενικά. Η πίσινο πολιτική. Για γρήκα, σκάβετε βρε.